Έλα στον τάφο μου να μου πεις τον πόνο σου. Εγώ θα σε ακούσω και θα σε βοηθήσω να καταφέρεις ό,τι θελήσεις. Ο όσιος γέροντας Γεώργιος πριν κοιμηθεί είχε πει στα πνευματικά του τέκνα: να έρχεστε στον τάφο μου, να λέτε τον πόνο σας και εγώ θα σας ακούω και θα σας βοηθώ. Το 1966 ο Κωνσταντίνος Κουτουριάδης, από την περιχώρα Δράμας, κάτοικος Αθηνών, επισκέφθηκε μαζί με 4 γυναίκες στο μοναστήρι του Οσίου. Αφού παρακολούθησαν τον Εσπερινό που τέλεισε ο ιερομόναχος Αβέρκιος, πήγαν να ξεκουραστούν στα δωμάτια του Ξενώνα. Μετά τα μεσάνυχτα σηκώθηκαν και πήγαν στο εκκλησάκι του Οσίου και έψαλαν την παράκληση. Κατόπιν πήγαν να προσκυνήσουν στον τάφο του. Την ώρα εκείνη έβγαινε μια φωτιά από τον τάφο. Την άγγιζες, αλλά δεν καιγόσουν. Το θαυμαστό αυτό γεγονός το είδαν όλοι και τους κατασυγκίνησε. Μία από τις γυναίκες, γονατισμένη στον τάφο, παρακαλούσε: «Πάτερ Γεώργιε, δείξε μου ένα θαύμα». Ο Κωνσταντίνος στεκόταν εκεί και κοίταζε, ενώ μονολόγησε: «Παναγία μου, όλες οι γυναίκες είναι ανόητες». Αμέσως αισθάνθηκε έναν αέρα, καθώς λέει, να περνάει πάνω από το κεφάλι του, και κατευθείαν έχασε τη φωνή του. Δεν μπορούσε καθόλου να μιλήσει. Όταν το ρώτησαν τι είχε πάθει, δεν ήθελε να τις τρομάξει και έκανε πως δεν καταλαβαίνει. Έβλεπε τον όσιο γέροντα Γεώργιο και πήγαινε προς το μέρος του για να τον ψηλαφίσει. Ο όσιος όμως απομακρύνθηκε, αργά και πήγε προς το κελί του. Το άνοιξε και μπήκε μέσα. Ο ήχος του κλειδιού του έχει μείνει έντονα μέσα του. Κατόπιν πήγαν στον Ξενώνα για ανάπαυση. Οι γυναίκες είχαν συναχωρηθεί μαζί του που δεν τους μιλούσε και νόμιζαν πως ασθένησε. Τότε πήρε χαρτί και μολύβι και τους έγραψε τα σχετικά. Το πρωί ο πατήρ Αβέρκιος του μίλησε και εκείνος απάντησε καθαρά. Κατόπιν παρακολούθησαν τη θεία λειτουργία και στη συνέχεια διηγήθηκε πώς ακριβώς είδε τη νύχτα τον όσιο γέροντα Γεώργιο. Βγήκε από τον τάφο του ντυμένος με τα άμφιά του, κρατώντας και την πατερίτσα του. Τα άμφιά του είχαν χρώμα βαθικόκκινο και χρυσαφί. Αν κι ήταν νύχτα, ξεχώριζε καθαρά τα χρώματα, γιατί από τον όσιο ακτινοβολούσε ένα υπερκόσμιο φως. Ας σημειωθεί ότι ο άνθρωπος αυτός δεν τον είχε δει εν ζωή. Τη θαυμαστή εμπειρία, όπως διηγείται, την έζησε πριν πολλά χρόνια στον τάφο του αγιασμένου γέροντα. Μέσα του όμως παραμένει πάντοτε ζωντανή. Ο Χρήστος Λαλασίδης διηγείται: το 1975 όταν γύρισα από τη Γερμανία, ήρθα κάποια μέρα να ανάψω κερί στον τάφο του και να προσκυνήσω. Δεν θυμάμαι αν πρόλαβα να ανάψω το κερί ή όχι. Εκείνο που θυμάμαι και που με συγκλώνησε ήταν ότι ενώ στεκόμουν, ένιωσα ξαφνικά κάτω από τα πόδια μου το έδαφος να δονείται και εγώ να κουνιέμαι δυνατά. Αυτό κράτησε περίπου 1 λεπτό. Δεν φοβήθηκα. Μόνο πίστεψα ότι ήταν η παρουσία του Αγίου που μου έλεγε: «Είμαι εδώ κοντά σου». Κάποτε ρώτησαν τον γέροντα Παΐσιο: «Γέροντα, πώς μπορεί να ζήσει κανείς πνευματικά τις γιορτές?» Και το απάντησε ο γέροντας: «Τις γιορτές για να τις ζήσουμε πρέπει να έχουμε το νου μας στις Άγιες ημέρες και όχι στις δουλειές που έχουμε να κάνουμε για τις Άγιες ημέρες. Να σκεφτόμαστε τα γεγονότα της κάθε Άγιας ημέρας, Χριστούγεννα, Θεοφάνεια, Πάσχα κτλ. Και να λέμε την ευχή δοξολογώντας το Θεό. Έτσι θα γιορτάζουμε πολύ ευλάβεια κάθε γιορτή. Οι κοσμητές ζητούν να καταλάβουν τα Χριστούγεννα με το χοιρινό, το Πάσχα με το αρνί και τις αποκριές με το κομφετί. Οι αληθινοί μοναχοί όμως κάθε μέρα ζουν τα θεία γεγονότα και αγάλλονται συνέχεια. Κάθε εβδομάδα ζουν τη Μεγάλη Εβδομάδα. Κάθε Τετάρτη, Πέμπτη και Παρασκευή ζουν τη Μεγάλη Τετάρτη, τη Μεγάλη Πέμπτη και τη Μεγάλη Παρασκευή, δηλαδή τα πάθη του Χριστού. Και κάθε Κυριακή την Ανάσταση. Στη γιορτή, για να νιώσει κανείς το γεγονός, δεν πρέπει να δουλεύει. Πρέπει να μελετάει και να ζει τα θεία γεγονότα συνέχεια. Όταν κανείς μελετάει τα γεγονότα της κάθε γιορτής, φυσιολογικά θα συγκινηθεί και με ιδιαίτερη ευλάβεια θα προσευχηθεί. Έπειτα στις ακολουθίες, ο νους να είναι στα γεγονότα που θα γιορτάσουμε και με ευλάβεια να παρακολουθούμε τα τροπάρια που ψάλλονται. Όταν ο νους είναι στα θεία νοήματα, ζει τα γεγονότα ο άνθρωπος και έτσι αλλοιώνεται.